όμως είναι σίγουρα αφορά στον πρώην Δήμαρχο Θεσσαλονίκης, τον κύριο Βασίλη Παπαγεωργόπουλο. Ο οποίος ω γνωστό το βλέπουμε κιόλα. Καλημερίζουμε, κύριε Παπαγεωργόπουλε. Καλησπέρα, κύριε Λετσέρτη, καλημέρα με κύριο οικονόμο. Δημήτρη Λίπη. Να εκφράσω και το παράπονό μου. Ναι. Να εκφράσω και το παράπονό μου. Κατά τις 6:30-7 σας έβλεπα το πρωί και αναφερθήκατε στο όνομά μου και βάλετε συγκεκριμένα ερωτηματικά. Ναι. Αλλά δεν είχατε την καλοσύνη να με πάρετε να τηλεφωνήσετε. Εδώ είστε. Εδώ είστε λοιπόν, κύριε Παπαγεωργόπουλε. Ναι, αλλά να ακούσω. Αυτοί οι οποίοι πήγαν στη δουλειά τους τώρα δεν θα μας ακούσουν. Σκεφτείτε να σας έχω 4 ώρες να δίνετε εξηγήσεις. Εκτός αν χρειάζεται παραπάνω από 4 ώρες. Όχι, όχι. Όταν μου απευθύνατε την καταγγελία, τότε αν ήταν δυνατόν να υπήρξε. Κύριε Παπαγεωργόπουλε. Δεν απευθύνουμε καμία καταγγελία. Ήδη κατηγορήστε από τη δικαιοσύνη. Έχετε παραπευθεί, έχει ασκηθεί ποινική δίωξη δηλαδή, για νομιμοποίηση εσόδων από παράνομες πράξεις. Δεν πρόκειται περί κατηγορίας κάποιου. Εδώ επισήμως η δικαιοσύνη σας απαγγέλει κατηγορία, σας ασκεί ποινική δίωξη, ότι έχετε λεφτά τα οποία δεν μπορείτε να δικαιολογήσετε με βάση τα εισοδήματά σας. Και συνδέει την ιστορία που σας αφορά, τα χρήματα στο λογαριασμό σας δηλαδή, με προβλήματα στην οικονομική διαχείριση του Δήμου. Διότι εδώ εμπλέκονται και άλλα πρόσωπα που έχουν να κάνουν με αυτή την περίφημη μαύρη τρύπα στο Δήμο. Μπορείτε να δώσετε μια εξήγηση? Βεβαίως, ό,τι θέλετε μπορώ να σας απαντήσω σε ό,τι ερώτημα μου απευθύνεται. Πριν από 4 χρόνια, συνέλαβα εγώ ένα δυστυχώς και τυχαία βέβαια σημαίνων στέλεχος του ΠΑΣΟΚ να διενεργεί υπεξαιρέσεις εις βάρος των οικονομικών του Δήμου Θεσσαλονίκης από το 1993, όπως απέδειξε ο έλεγχος της εφορίας, 6 ολόκληρα χρόνια δηλαδή πριν γίνω δήμαρχος, και έστειλε την υπόθεση στον εισαγγελέα. Από τότε ξεκίνησε ένας απεινής διωγμός από το τοπικό ΠΑΣΟΚ εναντίον του Δημάρχου Θεσσαλονίκης και εναντίον του προσώπου μου. Ο εισαγγελέας, κύριε Δήμαρχε, είναι το τοπικό ΠΑΣΟΚ. Εδώ ο εισαγγελέας που εξετάζει την υπόθεση. Στον εισαγγελέα διαβιβάζονται. Ο εισαγγελέας κάνει τη δουλειά του. Στον εισαγγελέα διαβιβάζονται πληροφορίες. Όταν οι πληροφορίες λοιπόν είναι χαλκευμένες, αντιλαμβάνεστε ότι θα έχουμε την κίνηση αυτή του εισαγγελέα και θα δοθούν πάρα αυτά εξηγήσεις από μένα. Ο εισαγγελέας. Και στον αέρα, ό,τι θέλετε. Βεβαίως, κύριε Δήμαρχε, με συγχωρείτε. Ο εισαγγελέας. Αφήνω στην κρίση σας. Ναι. Όχι, αφήστε όχι, όχι. Να σας πω τώρα. Θα μου πείτε ό,τι θέλετε. Θέλω όμως μια πολύ σαφή απάντηση. Ο εισαγγελέας λέει. Βασίλης Παπαγεωργόπουλος, εισοδήματα χ, λογαριασμοί... Ναι, όχι χ, χ, μισό λεπτό. Ακριβώς. Δεν είναι δικιά μου δουλειά, θέλω να πω. Λογαριασμοί που είναι, ποσά που είναι στους λογαριασμούς σας, ψ. Ουδεμία σχέση έχουν τα ποσά αυτά με το χ. Αυτό είναι η συζήτησή μας. Ότι βρέθηκαν χρήματα απάντησης που ο εισαγγελέας λέει ότι δεν μπορείτε, δεν έχετε δώσει δηλαδή τα στοιχεία, να δικαιολογήσετε σε σχέση με τα εισοδήματά σας. Έχει πιθανότητα ψευδή στοιχεία στα χέρια του ο κύριος εισαγγελέας και γίνομαι συγκεκριμένος. Τα ποσά τα οποία δήλωσα ως δήμαρχος Θεσσαλονίκης τα τελευταία 12 χρόνια μαζί με την οδοντίατρο σύζυγό μου κατά τα τελευταία 12 χρόνια δηλωθέντα και φορολογηθέντα είναι 2.200.000 ευρώ. Μάλιστα. Έρχεται λοιπόν τώρα στο κατηγορητήριο το οποίο ακόμη δεν το έχω λάβει στα χέρια μου και απαντώ σε δημοσιεύματα και σε εκπομπές τηλεοράσεων χωρίς να έχω τίποτε στα χέρια μου. Ακούω στην ΕΤ ότι 800.000 δεν μπορώ να δικαιολογήσω και στα άλλα κανάλια και σε εφημερίδες 1 εκατομμύριο ευρώ. Ναι. 800.000 ευρώ ή 1 εκατομμύριο ευρώ θα το δούμε σήμερα, αύριο, όταν θα έρθει το κατηγορητήριο στα χέρια μου. Μάλιστα. Το αφήνω στην κρίση σας. Όταν είναι ένα ζευγάρι που δεν έχει και παιδιά και δεν έχει τίποτα και αγόρασε στα τελευταία 12 χρόνια το μοναδικό περιουσιακό στοιχείο που προσθέσαμε στην περιουσία μας ήταν ένα διαμέρισμα 50 τετραγωνικών μέτρων στο νέο Άγιο Αθανάσιο στην Πέλα. Όταν λοιπόν έχουμε εισπράξεις 2.200 και μας λένε 800 δεν μπορείτε να δικαιολογήσετε και όλες οι εισπράξεις μας είναι μισθή και συντάξεις από τον Παπαγεωργόπουλο και σύνταξη και οδοντιατρική εργασία δηλωμένη από τη σύζυγό μου, το αφήνω στην κρίση σας. Δεν είναι θέμα κρίσης, είναι να μου πείτε γιατί δεν μπορέσετε να πείσετε τον εισαγγελέα με αυτά πραγματικά στοιχεία για αυτό το οποίο ισχυρίζεστε τώρα. Δεν φέρατε ακόμη τα στοιχεία. Ακόμη σας λέω στα χέρια μου, σας λέω ότι στα χέρια μου δεν έχω ακόμη την κατηγορία. Πώς να τον πείσω? Τώρα θα τον πείσω όταν έρθουν στα χέρια μου για να απαντήσω. Να σας... Δεν ξέρω γιατί κατηγορούμε. Ωραία, να σας αυτά κάνω... που σας λέω. Ναι, αυτά που κατηγορείστε είναι αυτά που... Ενημέρωσης
από εσάς και από τις εφημερίδες. Μάλιστα. Ακόμη δεν έχει έρθει στα χέρια μου. Τελευταία ερώτηση. Τα ποσά που είναι στους λογαριασμούς, τα κοινά. Μια τελευταία ερώτηση. Έχουν δηλωθεί στο ποθενέσχεν σας? Είναι δηλωμένα? Όλα είναι δηλωμένα. Τα ποσά, οι τραπεζικοί λογαριασμοί κτλ. Όλα είναι δηλωμένα στο ποθενέσχεν. Εγώ ήμουνα. Κύριε Λερετζή, με εσάς μιλάω γιατί. Ναι. Μα ακούτε, εγώ. Ήμουνα 17 ολόκληρα χρόνια βουλευτής και εν συνεχεία 12 χρόνια δήμαρχος. Συνολικά δηλαδή 29 χρόνια και προηγουμένως ήμουν και 10 χρόνια οδοντίατρος. Τα 29 τελευταία χρόνια έχω πόθεν έσχες. Καταθέτω τα πάντα στο πόθεν έσχες και συγχρόνως έχω τις φορολογικές μου δηλώσεις. Και αυτά που σας λέω είναι ακριβή νούμερα μέσα από τις φορολογικές μου δηλώσεις. Άλιστα. Μόλις πάρω το κατηγορητήριο, θα σας απαντήσω και συγκεκριμένα. Περαιτέρω εξηγήσεις. Ευχαριστώ πολύ, κύριε. Ό,τι θέλετε. Εντάξει. Περιμένουμε λοιπόν το επίσημο κατηγορητήριο και τις επίσημες δικές σας εξηγήσεις. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Παπαγιώργη.